Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Modern Game. Ξέρω θα έπρεπε να ανεβεί Minecraft The Dark επεισόδιο 2, αλλά θα σας έχω μια έκπληξη μετά. Λοιπόν, πάμε εδώ. Λοιπόν, ουσιαστικά τι είναι να σας εξηγήσω. Ναι, αυτό είναι διακοσμητικό που έχει στην πλάτη του και στο πόδι του. Ό,τι έχει πάνω του είναι διακοσμητικό, εκτός άμα έχει όπλα. Λοιπόν, αυτός που κρατάει μαχαιράκι τώρα είναι ο κακός. Και υπάρχει ένας που έχει ένα όπλο και είναι ο καλός, και οι άλλοι προσπαθούν να βρουν κομμάτια από όπλα για να είναι οι καλοί. Λοιπόν, θα κόψω το βίντεο μέχρι να αρχίσω. Λοιπόν παιδιά, άρχισε ο γύρος, κρύφτηκα λίγο γιατί μόλις άρχισε το παιχνίδι βγήκε δίπλα μου ο κακός. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ κουνιέμαι τώρα, επειδή δεν έχω το όπλο, δεν είμαι αστυνομικός, είναι πολύ καλά και ψάχνει να ολοκληρώσει ένα όπλο, έχει 5 κομμάτια κάπου, βασικά δεν έχει πάντα, έχει πολλά. Νομίζω ότι αυτός ήταν, συγγνώμη που δεν μιλάω. Κάπου ποιος από εδώ είναι. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα με βγάλει στον επόμενο γύρο. Your bystander. Συγγνώμη, γι' αυτό δεν είμαι sponsor, απλώς έχει διαφημίσεις. Λοιπόν, να σας εξηγήσω. Bystander είναι ο καλός και Modern είναι ο κακός. Γι' αυτό λέγεται Modern Game. Είναι hide and sneak βασικά. Και έχει και XP κάτω. Σαν το Minecraft. Κάτω. Ίσια κάτω. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι ίσια, πάτε σχολείο. Λοιπόν, θα είναι μικρό το βίντεο, απλώς ήθελα να κάνω το μόνο βίντεο που με διευκολύνει αυτή τη στιγμή είναι το χέρι, γιατί και νικήσαμε πάλι. Άντε ρε παιχνίδι, κάνε με Modern ή Bystander with the pistol. Δηλαδή ή να με κάνει κακό ή να με κάνει τουλάχιστον καλό με όπλο. Έτσι θα μπάτσω. Να έχω να σας δείξω υλικό στο βίντεο. Λοιπόν, κόβω το βίντεο και όταν το καλό μου κάνει, βασικά όχι, δεν θα το κόψω. Θυμείτε και αυτό το γύρο. Καλύτερα να πηγαίνω εγώ από εδώ τώρα. Όπα, τον είδα.
Α, μπήκε στο κουτί. Αυτό δεν ξέρω πώς γίνεται. Το έχω δει και από άλλους. Ωπα, νικήσαμε. Έλα, βγάλουμε κάτι καλό, κάτι καλό. Please, please, please. Κόβω το βίντεο. Θα το πάρω και θα κάνω βίντεο. Κόβω το βίντεο και... Λοιπόν, παιδιά, για να μην τα πολυλογώ, 5 φορές έπαιξα και τις 5 με έβγαλε. Και στην τελευταία με έβγαλε Moodle, αλλά με έβγαλε disconnected from... Έφαγα ban, με λίγα λόγια. Γι' αυτό είπα να παίξω headball, γιατί ξύνησα. Ένα γύρο μόνο και το spin. Αργά, όπως είπαμε, γιατί πάντα πετυχαίνει καλά. Έλα σε αυτό τουλάχιστον, σε αυτό. Όχι 9 διαμάτια. Βασικά 9 διαμάτια, 9. Συγγνώμη, αλλά όχι. Σιγά τις εκτός. Πάμε season και θα παίξουμε special rooms. Ποτέ δεν έχω παίξει το Target 3. Α, αυτό κάνει. Κατάλαβα, 3 γύρους. Αυτός διοίκησε τους 2 γύρους. Λοιπόν, πάμε. Θα παίξουμε ένα γύρο. Βασικά, θα παίξω ένα γύρο στο βίντεο και μόνος μου. Υπάρχει. Λάκι. Don't hit me. Να. Θα κάνω. Bye.
Λοιπόν παιδιά, τελειώνει το βίντεο κάπου εδώ. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment και τα λέμε μετά. Γεια σας.